Διεθνείς μας, Λάζαρος Χριστοδουλόπουλος, Μιχάλης Σιφάκης και ο Κλάους ο Αθανασιάδης, ο οποίος δεν ήταν εκεί. Και το Μιχάλη Σιφάκη εκτιμώ από τη Showbiz. Ορίστε, πολύ σωστό. Συμμετείχαν σε ένα διαφημιστικό πόλο, έχουμε δει, για την αντρική σειρά προϊόντων της Νιβέα. Πήγα λοιπόν και τους ρώτησα κατά πόσο περιποιούνται τους εαυτούς τους και άλλα πράγματα. Τους ρώτησα. Γυναικεία. Θες να το πεις δημοσιογραφικό δαιμόνιο? Θες να το πεις περιέργεια? Θες να το πεις απλά πολύ ωραία μυρωδιά? Μπούκαρα, όχι στα αποδυτήρια, αλλά εδώ στο πλατό που γυρίζεται το διαφημιστικό της Νιβέα. Και ναι, είμαι εδώ με τους αθλητές από την εθνική μας ομάδα. Λάζαρος Χριστοδουλόπουλος, Μιχάλης Σιφάκης, Γρηγόρης Μάκος. Ο Κλάους που είναι, ρε παιδιά? Μοιράζει εδώ ένα Σάντα Κλάους. Είναι προπόνηση. Και μοιράζει άλλο στην προπόνηση. Ναι. Γιατί ξύρισες το μουσι? Όλοι το γράφουν στο Twitter. Έχει γίνει αμέσως μετά τα πολιτικά το θέμα που συζητούν όλοι. Δεν είναι τίποτα άλλο, γιατί ξύρισε και ο Μάκος. Τίποτα, με την ιδέα, μετά από αυτή την πρόταση που έγινε, αποφάσισα να το ξυρίσω επιτέλους. Καμία γυναίκα δεν πρόκειται να μου το επιβάλλει αυτό. Μόνο η Νιβέα. Ήταν κάτι που γνώριζα για τα προϊόντα, οπότε δεν δυσκολεύτηκα και πολύ ούτε να πιστώ, ούτε να βγω πολύ ψεύτικος στο όλο θέμα. Με την περιποίηση τώρα, οι άντρες, ξέρω εγώ ρε φίλε. Είμαι υπέρ πολύ. Είσαι, Ναι, δεν γίνεται. Στο 2011-12 φτάνουμε. Και ειδικά οι αθλητές. Πρέπει να γίνει. Πόσο συχνά? Ενώ περιποίηση για τον άντρα. Καθημερινά, ειδικά εμείς που είμαστε αθλητές και είμαστε κάθε μέρα προπόνηση, υδρότας, μπάνιο και ξανά μανά τα ίδια κάθε μέρα δηλαδή. Είναι καθημερινό, κάτι που ζούμε εμείς συνέχεια. Να ξέρω οι κοπέλες σας τι είπανε, εκεί θέλω να το επικεντρώσω. Με κοιτάζει για κοπέλα, δεν Αλλά περιμένω να το πάρει μόνος του. Τι κάνανε. Κατά τη διάρκεια του σποτ. Κοιτάζατε ρε παιδί μου ποιος έχει καλύτερο σώμα, μην ξεφτυλιστούμε κιόλας. Τώρα γιατί τα λες αυτά? Θέλω να το ξέρω. Είχαμε κάποια σχόλια για την κοιλιά του Μάκου, αλλά μην το πηγαίνεις εκεί το πράγμα. μόλις είχε φάει. Χαίρομαι, δεν βγάζεις πολύ αντρικά θέματα. Πολύ.